Πολύ καλησπέρα. Είμαι ο Senpai Rider. Αυτό είναι το καινούργιο μου κανάλι. Κάτω δεξιά στην οθόνη σας εμφανίζεται για να κάνετε subscribe. Αν σας αρέσουν τα βίντεο φυσικά και σας αρέσει και η παρέα μου. Αυτή είναι η ντίβα μας, η Allegra. Πάμε να την ακούσουμε λίγο πώς ακούγεται. Ευχαρίστηση. Τώρα είναι βράδυ. Είναι πάρα πολύ ωραία γιατί έχει βρέξει. Δεν έχει κόσμο έξω, δεν έχει τίποτα. Είναι δρομιάκι. Ευτυχώς κάτω δεν κλειστράει ο δρόμος, από ό,τι βλέπω. Δηλαδή είναι σχετικά καλός για να μπορούμε να κινηθούμε, ξέρω πώς να πατήσουμε. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι καινούργιο το κανάλι, οπότε όσο πιο πολύ κάνετε subscribe, τόσο πιο πολύ μας βοηθάτε με την εγγραφή σας και τα like σας, για να μπορούμε να κάνουμε και άλλα πράγματα, έτσι. Φυσικά επιφυλασσόμαστε με πάρα πολλά δώρα, αν ξέρετε. Είναι πάρα πολύ ωραία γιατί ο δρόμος είναι άδειος. Βέβαια, άμα βρούμε κανένα καλή ευθεία, θα κάνουμε και κανένα δύο καλά ανοίγματα. Αν να βρούμε αυτή την ευθεία. Είναι σημαντικό. Για μένα η μηχανή είναι τρόπο ζωής, ιδιοτροφή. Είναι κάτι που με ευχαριστεί στην καθημερινότητά μου, στην προσωπική μου ζωή και γενικά. Από όταν ήμουν μικρός δηλαδή το ονειρευόμουν αυτό το πράγμα. Από νήπιο φανταστείτε. Όταν έβλεπα άλλους οδηγούς στον δρόμο, πάντα τους έκανα σκάστα. Ξέρεις, να τα σκάσουν, να την ακούσουμε να τραγουδάει. Γιατί ο ήχος της μηχανής για μένα είναι μελωδία στα αυτιά μου. Σίγουρα είναι προνόμιο να έχεις μια μηχανή που να σου αρέσει και να σε ευχαριστεί. Σημασία για μένα δεν έχει ποιοτικά. Σημασία έχει για μένα αυτό που οδηγάς να σε γεμίζει, να σε ευχαριστεί. Ό,τι κάνει είναι αυτό, είτε είναι μικρό είτε είναι μεγάλο. Και να σε γεμίζει μέχρι να πάρεις κάτι άλλο, έτσι. Σαφώς, δεν το συζητάμε, η εξέλιξη είναι μέσα στο πρόγραμμα κι αυτή. Κανένας μας δεν είχε μηχανή από την αρχή, καταλάβατε, θέλω να σου πω. Όλοι ξεκινήσαμε με κάτι μικρό, μετά πήγαμε σε κάτι μεσαίο και μετά πήγαμε σε κάτι μεγάλο. Έτσι, όλοι δηλαδή περνάμε από κάποια στάδια και περνάμε από κάπου. Αυτό που ήθελα να τονίσω είναι ότι δεν έχει σημασία σε τι κατάσταση είσαι, τι φάση περνάς, αν είσαι ή δεν είσαι καλά. Σημασία έχει ότι να κάνεις αυτό που σε ευχαριστεί. Όλοι ρουτινιάζουμε, όλοι έχουμε ρουτίνα, όλοι έχουμε καθημερινότητα, όλοι έχουμε πράγματα που μας πιέζουν. Η καθημερινότητα είναι αυτή που μας πιέζει πιο πολύ απ' όλα, κάθε μέρα όλο και περισσότερο. Σημασία έχει ό,τι ευχαρίστηση μαζί, ό,τι δηλαδή μας ευχαριστεί και ό,τι μας δίνει ευχαρίστηση, να το κάνουμε. Ό,τι κάνει είναι αυτό. Κυρίως απευθύνομαι στην παιδιά που οδηγούν μηχανή, σε μεγάλους ανθρώπους, είναι πάρα πολύ ωραίο δηλαδή να οδηγείς και να έχεις τη μηχανή σου, να βγαίνεις βόλτα, ηλιόλουστες μέρες. Βέβαια εμείς βρέξει χιονίσει, μαθημένο το βουνό στα χιόνια, κάνουμε βόλτες χειμώνα καλοκαίρι, δεν πάει να βρέχει, δεν πάει να κάνει κρύο, δεν πάει να έχει χαλάζι που λέει και το θηρίο, ως στην Αμερική, ως στην άκρη του κόσμου με τη μηχανή. Είναι τρόπο ζωής, καταλάβατε. Υπάρχουν άλλα παιδιά, όπως έχω ένα φίλο ας πούμε, που μου λέει η μηχανή ας πούμε είναι το μόνο μου όχημα και δεν έχω άλλο όχημα να μετακινούμε, ενώ όχι σε αυτοκίνητο, έτσι. Μπορεί να έχει μηχανά και το παιδί, αλλά στο τέλος κάθε πιεστικής μέρας μου λέει βγαίνω μια βόλτα με τη μηχανή και τα ξεχνάω όλα. Και περνάνε όλα μου λέει.
Οπότε φανταστείτε όλο αυτό σαν σύνολο, πόσο πολύ ευχαριστεί και δίνει χαρά αυτό το πράγμα. Το σημαντικό είναι να μας γνωρίσετε, έτσι. Σίγουρα θα κάνουμε πολλά πράγματα, θα συναντήσουμε καλά παιδιά εννοείται και εμείς που έχουν μηχανές, δυνατά εργαλεία, μηχανάκια, θα πάμε μακρινές βόλτες, ό,τι μπορούμε βέβαια. Αυτό που ήθελα να σας πω τώρα εξ αρχής, γιατί είναι και το πρώτο βίντεο γνωριμία, είναι ότι κάθε τέλος σεζόν, περίπου τέτοια εποχή, θα δίνουμε δώρο, με το κανάλι μας δηλαδή, έτσι από το κανάλι μας, το κανάλι μας θα κάνει δώρο, θα κάνει ένα giveaway, ένα street. Ο λόγος που θα το κάνω αυτό γιατί είναι? Γιατί πολλοί άνθρωποι που έχουν γνωρίσει δεν είχαν την οικονομική δυνατότητα να πάρουν ένα street, να κάνουν πράγματα που τους ευχαριστούν και πιο πολύ ιδιαίτερα ουσιαστικά θέλω να πετύχω ανθρώπους που δεν μπορούν να πάρουν πράγματα κτλ. Τώρα θα μου πεις ότι ναι, ξέρεις και πού ξέρεις αν κάποιος μπορεί, δεν μπορεί, δεν το ξέρω. Σημασία έχει ότι όλοι έχουν δικαίωμα συμμετοχή, δεν έχει σημασία αν είσαι άντρας ή γυναίκα, δεν έχει σημασία ηλικία, δηλαδή και ανήλικος να είσαι, πάλι θα μπορείς να κάνεις συμμετοχή. Απλά θα έρθεις να παραλάβεις με το γονιό και αν συμφωνήσει ο γονιός θα το πάρεις στο όνομά σου, δηλαδή στο όνομα του γονιού θα πάει. Και αν πάλι δεν συμφωνείς, το κάνεις ρευστό, δηλαδή το πουλάς, το ρευστοποιείς και παίρνεις λεφτά, πάλι κερδισμένος δηλαδή για δύο εκδοχές. Είτε κρατήσεις την πουλήσεις. Δεν έχει να λέει. Τώρα εδώ βλέπω μια καλή ευθεία, αν δεν βλέπω έτσι λίγο... Έχει λίγο... Ναι, πάλι κερδισμένος θα είστε και τις δύο εκδοχές. Να, εδώ και άλλα τσακάλια με μηχανές. Βέβαια να πω ότι δεν έχει κρύο, όπως και άλλες χρονιές δηλαδή που ναι, θα λέγαμε ότι έχει κρύο. Είναι καλά δηλαδή. Φαίνεται ότι ούτε γάντια δεν χρειάζεται να φορέσει, ξέρω εγώ, μια τέτοια κατάσταση. Φυσικά να πούμε ότι δεν χρειάζεται να πας, ας πούμε, μακρινές βόλτες για να πιεις ένα καφέ. Μπορεί να πας ένα Αλέγκρι Αθήνας, μπορεί να πας Πειραιά, μπορεί να πας Ροπό, μπορεί να πας κοντινή προορισμή, έτσι. Δεν σου λέω να πας Λαύριο, που γίνεται χαμός. Είναι μακριά, το πούμε έτσι, μπορεί να πας κοντινά, να πηγαίνεις για ένα καφεδάκι. Το σημαντικό είναι να ξεφεύγουμε από την καθημερινότητα που μας πιέζει όντως και μας τρώει, ας πούμε έτσι. Δηλαδή πιο πολύ μας τρώει η καθημερινότητα και η ρουτίνα, τίποτα παραπάνω. Αργότερα, να ξέρετε, θα φτιάξουμε TikTok, Instagram και τα λοιπά για το κανάλι, όπου θα μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας μέσα από εκεί, να μας ζητάτε πληροφορίες, να μας ζητάτε πράγματα που μπορούμε έτσι να κάνουμε και να σας προσφέρουμε, να έχουμε επικοινωνία, γιατί το σημαντικό, ας πούμε, δεν είναι μόνο να με γνωρίζετε, το σημαντικό είναι να μπορείτε, ας πούμε, αν θέλετε και έχετε ένα όχημα, να μπορείτε να βγείτε μαζί μας μια βόλτα ή να πάτε για ένα καφέ, ας πούμε. Έτσι, το σημαντικό δηλαδή είναι να μας γνωρίσετε, να μπορείτε να έχετε επικοινωνία και όλα αυτά μαζί, να γνωρίσουμε και άλλους ανθρώπους και όλοι μαζί να μαζευόμαστε μια παρέα και να πηγαίνουμε και βόλτες. Και σίγουρα ενδεχομένως θα γνωρίσουμε και άτομα που δεν έχουμε ξαναγνωρίσει μαζί, έτσι. Όπως, ας πούμε, όταν είχα πάει βόλτα μια μακρινή
σταματάμε παιδιά, μας σταματάνε παιδιά, σταματάμε και εμείς παιδιά, τα οποία έχουν μηχανές ή έχουν ένα όχημα και μιλάμε όλοι μαζί. Έτσι, και μέχρι κάποια σημεία διαδρομής που ο δρόμος μας, ας το πούμε, συνορεύει ή συμπίπτει, αν θέλετε να το πούμε έτσι, πηγαίναμε βόλτα όλοι μαζί. Μέχρι ένα σημείο να χωριστούν οι δρόμοι μας. Βέβαια, εμένα να ξέρετε, μου αρέσουν πιο πολύ τα street, είμαι πολύ ερωτευμένος με τα street. Βέβαια, δεν έχω πρόβλημα εκκόλλημα, να ξέρετε. Έχω και adventure μηχανάκι, ένα GS-άκι, το F6,5. Πολύ καλό, πολύ δυνατό και αυτό. Έτσι, άμα είναι για adventure κατάσταση, για κανένα μακρινό ταξιδάκι. Βέβαια, εγώ όπως σας είπα προτιμώ το street. Οπότε δηλαδή και με το street θα με βλέπετε πιο συχνά. Αργότερα ίσως να γυρίσουμε και ένα βιντεάκι με το GS. Αυτό είναι μελωδία για τα αυτιά μου. Και πιστεύω και για εσάς που είστε φαν των μηχανών, πάλι μελωδία είναι. Δεν μου πείτε δεν είναι μελωδία. Δεν υπάρχει μηχανόβιος που να ακούει την εξάτμιση της μηχανής, να φωνάζει τον κινητήρα και να μην είναι μελωδία για τα αυτιά του. Είναι λες και τραγουδάνε αγγέλη. Καταλάβατε. Όχι του Αγίου Πέτρου. Οι δικοί μας αγγέλοι της γης. Οι οποίοι είναι οι δύο τρογοί, έτσι. Αν την καθημερινή σήμερα και για την ώρα, επειδή είναι αργά θα έλεγα, βλέπω να γίνεται χαμό στον δρόμο, δηλαδή έγινε η σούλα. Έτσι αρκετή γίνει η σούλα. Έτσι αρκετή γίνει η σούλα. Το θέμα μας είναι ότι όσο μπορείτε και έχετε χρόνο να ξεκλέβετε από την καθημερινότητά σας ή έτσι με μια νυχτερινή βόλτα μόνοι σας, δεν χρειάζεται να έχετε πάντα βαρέα. Απένετε τη μηχανούλα σας και να πηγαίνετε, τώρα ξεχνάτε όλα. Πάντα απευθύνομαι στους φαν της μηχανής, έτσι, ποτέ σε φαν αυτοκινήτων και τα λοιπά. Βέβαια το αυτοκίνητο για μένα είναι διάφορο γιατί καίει, κοστίζει και έχει άλλα τέτοια, ενώ η ελευθερία που σου δίνει η μηχανή, η δίωτροχη, η υποδύναμη για τα λεφτά που δίνει ή για οτιδήποτε άλλο είναι πραγματικά κάτι ασύλληπτο και ανεπανάληπτο. Να το και το GS-άκι, το adventure-άκι, ο Σάκαλος. Το κοιτάτε. Δυνατός, παίκτης. Μεγάλος παίκτης. Έτσι. Δεν το συζητάμε, ξεφεύγεις από την καθημερινότητα, κάνεις αυτά που πρέπει να κάνεις, ξεφεύγεις από προβλήματα. Είναι και μια πολύ καλή διέξοδος για να σου φτιάξει τη διάθεση. Σου προσφέρει μεγάλη ευρυφορία και οικονομία. Σκεφτείτε ότι είτε πας πατημένος, είτε πας normal, είτε πας οτιδήποτε. Π.χ. ας πούμε το δικό μου με 30 ευρώ, θα σου βγάλει 170 χιλιόμετρα. Το GS απ' την άλλη με 30 ευρώ θα σου βγάλει κοντά 400 χιλιόμετρα. Δεν έχει ταχύτητα εμπελικές, αλλά είναι αξιόπιστο, έτσι, και αυτό δεν το συζητάμε, όπως είναι και το εργαλείο εδώ του φίλου μπροστά μου μας πέρασε. Πολύ, πολύ δυνατό εργαλείο και αυτό. Οπότε δηλαδή η ελευθερία που σου δίνει, η άνεση των κινήσεων, αυτό να πας ένα ταξίδι, φυσικά δεν περνάς από πουθενά παρατηρητός, έτσι να το πούμε και αυτό. Να πας τώρα και στιγμή όπου και να θες να πας, να φύγεις, αν δεν έχεις γίνει αεροπλάνο, δηλαδή να πας τώρα και στιγμή έχεις εξαφανιστεί. Και τα πιο καινούργια εργαλεία ακόμα είναι ακόμα πιο ωραία. Ακόμα και από αυτό. Το δικό μου, η δικιά μου τύβα, η Allegra, είναι ένα CBR S4, το οποίο θα το δείτε πάνω στο κανάλι. Έτσι. Να το ο φίλος. Πάνω πειράσουμε λίγο.
άκου μελώδια. Αυτό ήταν μεγάλο κάτι. Οπότε αυτό είναι για μένα. Να μην κάνετε χρόνο, να βγαίνετε, να περνάτε ωραία, να πηγαίνετε είτε μακρινές και κοντές βόλτες, να ευχαριστιέστε. Δεν έχει σημασία να έχετε παρέα. Όλα και μόνο είναι ένα άλλο. Η ησυχία. Η ησυχία που μου προσφέρει. Ακόμα και μόνο. Είτε στον ακούω μόνο τη μηχανή, τον άδειο δρόμο, τον αέρα. Δεν συγκρίνεται με τίποτα, παιδιά. Με τίποτα δεν συγκρίνεται. Του προσφέρει μια ηρεμία. Δεν ξέρω, δεν μπορεί να την βρεις πουθενά. Πραγματικά, πουθενά. Είναι από τα καλύτερα έτσι που τα καλύτερα πράγματα δηλαδή που θα μπορείς να κάνεις να συναντήσεις. Να θυμάστε πάντα ότι κάνουμε στους ασφαλούς, δηλαδή ποτέ δεν κάνουμε τρέλες, ποτέ δεν κάνουμε ανοίγματα, σε στροφές, σε δρόμους, σε οτιδήποτε. Έτσι που δεν έχουμε ορατή ευθεία για να μπορούμε να οδηγήσουμε δηλαδή στους ασφαλούς. Καλύτερα να ανοίγουμε τη μηχανή όταν θα έχουμε δρόμο ευθύ και ωραίο. Γιατί όταν έχεις δρόμο είναι ευθύ, δηλαδή μια ευθεία, αυτό θα αφήνει να ανοίξει πάρα πολύ, δεν ταλαιπωρεί, δεν φοβάσαι. Έτσι, να πούμε δεν φοβάσαι. Ούτε αν χτυπήσεις, ούτε το κακί, ούτε να υπολογίσεις κάτι λάθος και να βρεθείς εκτός. Είναι σημαντικό για αυτό να το δεις. Είναι πολύ μεγάλη εμφάνιση. Σε γενικές γραμμές, όπως σας είπα, συμπλαττόμαστε, θα κάνουμε πολλά ωραία πράγματα. Πάντα οδηγάμε στους ασφαλούς, ποτέ δεν κάνουμε μαχές, καραγκιοζηλίκια, ιστορίες, θα κάνουμε καραγκιοζηλίκια ιστορίες όταν είμαστε μόνοι μας. Όταν έχουμε ευθεία και θέλουμε να κάνουμε σούζα, θα κάνουμε στην ευθεία, δεν θα κάνουμε στροφή, δεν θα κάνουμε σε κεντρικό δρόμο, δεν θα κάνουμε στο Μετατοίου, Ηρακλείου, Παντησίων, Αχαρδών, Τυβών, Λεωφόρου Δημοκρατίας και δεν συμμαζεύεται, που έχει από παντού στενά. Ο σκοπός είναι ο δρόμος που έχει να μην πεταχτεί κανένα. Να προλάβουμε δηλαδή όλα τα πρώτα, καταλάβατε. Αυτό είναι το σημαντικό. Να έχετε μια καλή νύχτα, έτσι από το Standby Rider. Χάρηκα πάρα πολύ. Τα είπαμε. Ελπίζω να περάσετε πολύ όμορφα. Όπως είπαμε, εγγραφή και like στο κανάλι. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή νύχτα.